Πυριώτικες δημιουργίες. Γλυκά πάντα ημέρας. Αγνά υλικά και ποιότητα. Ποικιλία και άψογη εξυπηρέτηση. Κορυφαία ποιότητα προϊόντων. Λαχταριστά σιροπιαστά με φρέσκο βούτυρο. Κουλούρια, κέικ, τσουρέκι πολύτικο. Τούρτες και πάστες σε μεγάλη ποικιλία. Αναλαμβάνουμε γάμους, βαπτίσεις, εκδηλώσεις. Άρτος, γλυκό, καφές, παγωτό. Διανομή κατοίκων σε ώρες καταστημάτων. Πυριώτικες δημιουργίες. Αγίου Γεωργίου 92. Τηλέφωνο 26210 36 172. Ποιότητα και αρμονία. Νέα αντίληψη στο χώρο γυμναστικής. Γυμναστήριο Body House. Ένας ξεχωριστός, άνετος χώρος, άρτια εξοπλισμένους με τα τελειότερα και πιο σύγχρονα μηχανήματα. Πιλάτες, aerobic step, power yoga. Ζήσε την εμπειρία με ολοκληρωμένα personal προγράμματα. Body House. Απλά, διασκεδαστικά, αλλά κυρίως αποτελεσματικά, με power plate για ένα όμορφο και υγιές σώμα. Body House. Αφεθείτε σε ένα μασάζ για χαλάρωση, ανανέωση, τόνωση. Ώρες λειτουργίας 9 το πρωί μέχρι 11 το βράδυ. Πρώτο χιλιόμετρο πύργου κατακόλου. Τηλέφωνο 26210 22621. Body House. Κάνε τη γυμναστική τρόπο ζωής. Τώρα προσφορά στα γυναικεία προγράμματα μόνο με 35 ευρώ το μήνα. Λειτουργούν καθημερινά τμήματα kickboxing για παιδιά και ενήλικες από το διπλωματούχο δάσκαλο Γιώργο Παναγιωτόπουλο, κάτοχο Μαύρης Ζώνης, 2 Νταν. Έχετε παλιά κοσμήματα που κάθονται στο συρτάρι ενώ χρειάζεστε μετρητά? Ενιχυροδανειστήριο Πύργος Gold. Εσείς μας φέρνετε χρυσό, λίρες, νομίσματα, ασίμι, κοσμήματα που δεν φοράτε, καινούρια ή παλιά, κατεστραμμένα και ό,τι άλλο περιέχει χρυσό, και εμείς σας δίνουμε μετρητά. Ενιχυροδανειστήριο Πύργος Gold. Σε ένα άνετο και εχέμηθο χώρο, με δωρεάν εκτίμηση, καλύπτουμε τις ανάγκες σας άμεσα, με μετρητά στις καλύτερες τιμές της αγοράς. Πύργος Gold. Ανοιχτά, καθημερινά πρωί-απόγευμα και 24ωρη εξυπηρέτηση κατόπιν επικοινωνίας. Ενιχυροδανειστήριο Πύργος Gold. Μανολοπούλου 2 και Πατρών, δεύτερος όροφος, Πύργος Ηλίας. Τηλέφωνο επικοινωνίας 698 03 27 826. Άμεσα μετρητά, 24 ώρες ανοιχτά. Αρχαία Ολυμπία, Ανδρίτσενα, Πύργος, Αμαλιάδα, Ανδραβίδα, Λεχενά, Γέρακας Αττικής, αλλά και πολλές άλλες περιοχές στην Ελλάδα επέλεξαν τη δουλειά μας και την ποιότητα κατασκευής των υδρορώων μας. Με εξειδικευμένα μηχανήματα νέας τεχνολογίας και με ένα άρτια εκπαιδευμένο συνεργείο για τη γρήγορη τοποθέτηση, ερχόμαστε στο χώρο σας για τη μελέτη και κατασκευή των υδρορώων σας χωρίς πολλά μερεμέτια. Υδρορωές και λούκια από γνήσια μέταλλα αλουμινίου και χαλκού με τεράστια αντοχή στις καιρικές συνθήκες. Στεγανά, με εργονομία, σε πολλά χρώματα και με σχάρα για την προστασία από πουλιά και φύλλα.
Κάθετα λούκια με γωνίες που εφάπτουν στον τοίχο και χαρίζουν ομορφιά και εύκολη ροή των υδάτων. Ρωτήστε για τη δουλειά μας, τις τιμές μας και τη συνέπεια που διακρίνει το συνεργείο μας. Υδροροές Λιακόπουλος. Από το 1991 στο Λούκι. Όταν η γραφή γίνεται ένα με το μέταλλο. Όταν ο χρυσός και το ασίμι παίρνουν μορφή. Τότε οι λέξεις γίνονται κόσμημα παντοτινό. Χρυσός, ασίμι, Ρουσόπουλος. Ποιότητα, γεύση, άμεση και γρήγορη εξυπηρέτηση. Ψησταριά Ιθράκα. Ιδανικός χώρος για να απολαύσετε ξεχωριστές γεύσεις. Γύρω χοιρινό ή κοτόπουλο, σουβλάκια σε πίτα ή σε καλαμάκι, κεμπάπ, μπιφτέκια, μπριζόλες, κοτόπουλο σούβλα σιχάρας, λουκάνικα και πολλές ακόμα λαχταριστές γεύσεις που σας υπόσχονται ένα αξέχαστο γεύμα. Όλα στα Κάρβουνα. Ψησταριά Ιθράκα. Καθημερινά κοντά σας από τις 11 το πρωί. Τηλεφωνήστε μας από το χώρο της εργασίας ή το σπίτι σας και η παραγγελία σας θα είναι σύντομα κοντά σας. Τηλέφωνο 26 21 0 22 229. Ψησταριά Ιθράκα. Ρίγα Φεραίρου 8, Πύργος Ηλίας. Για γεύσεις που θα σας μείνουν αξέχαστες. Έχετε ποτέ φανταστεί έναν χώρο 1200 τετραγωνικών μέτρων που θα έχει τα πάντα για το σπίτι? Κι όμως ο χώρος αυτός είναι πραγματικότητα στο έκτο χιλιόμετρο της Εθνικής Οδού Πύργου Πατρών. Βυθούλκας. Εδώ θα βρείτε ολοκληρωμένες λύσεις για τα πάντα. Πλακάκια, είδη γηίνης, εσωτερικές πόρτες, πόρτες ασφαλείας, έπιπλα κουζίνας, χρώματα, εργαλεία, ντουλάπες, είδη εξοχής, έπιπλα κήπου, τζάκια και χιλιάδες ακόμη είδη που θα σας λύσουν τα χέρια. Με μία μόνο επίσκεψη στη νέα έκθεση Βυθούλκας θα βρείτε ό,τι ψάχνετε δεξιά και αριστερά. Βυθούλκας. Τα πάντα για το σπίτι στο έκτο χιλιόμετρο της Εθνικής Οδού Πύργου Πατρών. Τηλέφωνο 26 21 0 31 595. Τα καταστήματα Παράς καλωσορίζουν την ψηφιακή εποχή στο νομό Ηλίας και σας προσφέρουν ψηφιακός δέκτης κρύπτο μόνο 18,90 στην καλύτερη τιμή της αγοράς. Τηλεόραση Samsung 22 ιντσών μόνο 159€. Τηλεόραση Full High Definition 32 ιντσών μόνο 199€. Τηλεόραση Full High Definition 39 ιντσών μόνο 299€. Και κάντε τις αγορές σας με όσες δόσεις θέλετε από 10€ το μήνα. Καταστήματα Παράς. Πύργος Πατρών 68. Τηλέφωνο 26 21 0 20 222. Αμαλιάδα, πρώτο κατάστημα Καλαβρίτων 24. Δεύτερο, Μέγκα Παράς, Τέρμα Ναβαρίνου. Τηλέφωνο 26 22 0 20 060. Και στο www.paras.gr. Εξοικονόμηση ενέργειας είναι σημαντική όσο ποτέ άλλοτε. Εμπιστευτείτε τη μακρόχρονη εμπειρία της γερμανικής εταιρείας Caparol, η οποία δραστηριοποιείται στην εξωτερική θερμομόνωση με επιτυχή παρουσία σε περισσότερες από 30 χώρες διαφορετικών κλιματολογικών συνθήκων. Κερδίστε αποτροπή δημιουργίας μούχλας της εσωτερικής τυχοποιίας, αποφυγή ρηγμάτων στις όψεις, ενίσχυση του σοβά με ίνες άνθρακα για μεγαλύτερη αντοχή στην κρούση, ευελιξία στον αρχιτεκτονικό σχεδιασμό. Τα συστήματα εξωτερικής θερμομόνωσης της Caparol είναι σχεδιασμένα με υψηλές προδιαγραφές, λαμβάνοντας υπόψη ότι το 76% της ενέργειας που καταναλώνετε είναι για θέρμανση και ψύξη. Ενημερωθείτε σωστά για τα προϊόντα Caparol από τη Σταθόπουλος Superior Accessories. Αποκλειστικό αντιπρόσωπο για τον ομό Ηλίας. Είχες ανάγκη για δροσιά και βρέθηκες με αυτό. Την επόμενη φορά Electronet. Γιατί στην Electronet σου προτείνουμε συσκευές για τις δικές σου ανάγκες. Κλιματιστικό Mitsubishi Electric 9000 BTU Inverter ενεργειακής κλάσης Α μόνο 549€. Electronet. Σχέση εμπιστοσύνης. Ηλεκτρονέτ στο νομό Ηλίας, Καραφλός. Πιο καλά και πιο φθηνά. Πουθενά. Και τα λεφτά στον τόπο μας. Δείτε μας και στο www.karaflos.gr.
Σε μαθήματα κατεύθυνσης διαγωνίστηκαν σήμερα οι υποψήφοι των πανελλαδικών εξετάσεων διεκδικώντας μία θέση στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Ειδικότερα, οι μαθητές της θεωρητικής κατεύθυνσης εξετάστηκαν στα λατινικά. Λατινικά έγραφα και τα θέματα ήταν αρκετά εύκολα. Έως... κοιτάξτε να δείτε τώρα. Για τους καλούς μαθητές ήταν εύκολα. Για αυτούς που είχαν διαβάσει λίγο ήταν βατά προς μέτρια. Αλλά εντάξει, κατά γενική ομολόγια ήταν σχετικά εύκολα τα θέματα. Οπότε πιστεύεις ότι το μεγαλύτερο ποσοστό των μαθητών θα έχει γράψει αυτό το μάθημα? Μάλλον. Υποθέτουμε. Της θετικής κατεύθυνσης εξετάστηκαν στη χημεία, όπου τα θέματα ήταν βατά για τους μαθητές. Εντάξει, εύκολα ήταν. Βέβαια, χρειαζόταν λίγο διευκρίνηση παραπάνω. Δεν ήταν και θέματα που θα έγραφε κάποιος που δεν έχει διαβάσει. Αλλά εντάξει, αν το πάλευες, μπορούσες να βγάλεις. Όχι όπως θα ήθελα, αλλά εντάξει. Της τεχνολογικής κατεύθυνσης εξετάστηκαν στην ανάπτυξη εφαρμογών σε προγραμματιστικό περιβάλλον, κύκλος πληροφορικής και υπηρεσιών. Όπως τόνισαν οι μαθητές εξερχόμενοι της αίθουσας, τα θέματα ήταν εύκολα, εκτός από την τελευταία ερώτηση του τετάρτου θέματος που τους δυσκόλεψε λίγο. Μάθημα έγραφες και πώς ήταν τα θέματα? Προγραμματισμό έδινα εγώ. Σχετικά η θεωρία δεν ήταν τόσο δύσκολη όσο πέρυσι. Πιο πολύ εκεί πέρα χτυπήσαν πέρυσι. Απλώς ήταν αρκετοί ορισμοί που σου κόβαν σύνολο 10%. Τρίτο τέταρτο θέμα, το τρίτο το έλυνε κάποιος καλά προετοιμασμένος. Και το τέταρτο στο τελευταίο ερώτημα με λίγη σκέψη λυνόταν και αυτό. Οπότε δεν υπήρξε πρόβλημα με τα προβλήματα? Όχι, όχι. Ήταν σχετικά... ήταν μέτρια. Όχι ούτε δύσκολο ούτε εύκολο. Προγραμματισμό έδινα. Ήταν βατά. Δεν ήταν πολύ δύσκολα, καμία σχέση με τον τελευταίο χρόνο τα θέματα. Πιστεύω για κάποιον που είχε διαβάσει, μια χαρά, περνάει. Είχε κάποια έξυπνα ερωτηματάκια, αλλά μέχρι εκεί δηλαδή ήταν εύκολο. Τα προβλήματα ήταν ευκολονόητα ή αν τα λύσατε? Όχι, ήταν κατανοητά, μια χαρά, όλα καλά. Προγραμματισμό γράφαμε. Εντάξει, βατά ήταν. Θεώρησα λίγο δύσκολο το τελευταίο ερώτημα, αλλά εντάξει. Θεωρώ ότι ήταν εύκολα. Ναι, γενικά είναι βατά τα θέματα φέτος. Σήμερα οι μαθητές εξετάστηκαν στο μάθημα των λατινικών θεωρητικής κατεύθυνσης. Για πρώτη φορά επιλέχθηκαν προς μετάφραση 3 αποσπάσματα από τα κείμενα 25, 31 και 47 του σχολικού εγχειριδίου. Τα αποσπάσματα ήταν μικρής έκτασης, γεγονός που καθιστούσε αρκετά δυσχερή την απόδοσή τους στη νέα ελληνική. Η πρώτη παρατήρηση περιελάμβανε ιδιαίτερους τύπους αντωνυμιών και παραθετικών που ανήκουν στις εξαιρέσεις, όπως και ουσιαστικά που έχριζαν προσοχής καθώς παρουσίαζαν ιδιοτυπία στην κλίση τους. Η παρατήρηση Β2 περιείχε ρήματα και από τις 4 συζυγίες, τα αποθετικά Τούτορ και Νάσκορ, αλλά και ρήματα με ιδιομορφία όπως τον όλο, το μάλλον ή το έω. Ως προς τη σύνταξη, οι παρατηρήσεις αφορούσαν φαινόμενα της λατινικής γλώσσας, όπως είναι η απαγόρευση και η δευτερεύουσα πρόταση του Κβίν. Ζητήθηκε επίσης από τους μαθητές να αναλύσουν μία επιθετική μετοχή σε ισοδύναμη δευτερεύουσα πρόταση και να συντύξουν μια δευτερεύουσα χρονική πρόταση σε αντίστοιχη μετοχή. Η τελευταία παρατήρηση περιελάμβανε τη μετατροπή της πλάγιας ερωτηματικής πρότασης σε ευθεία με όλους τους δυνατούς τρόπους εισαγωγής. Συμπερασματικά, τα θέματα κρίνονται απαιτητικά. Γι' αυτό και η επίτευξη υψηλών βαθμολογιών προϋπέθεται. Άριστη γνώση γραμματικής και συντακτικού, κριτική σκέψη και επιμελή προετοιμασία. Τα φετινά θέματα της ανάπτυξης εφαρμογών σε προγραμματιστικό περιβάλλον ήταν απαιτητικά, όπως κάθε χρόνο, και κάλυπταν μεγάλο μέρος της ύλης του μαθήματος.
Αξίζει να σημειωθεί ότι το κεφάλαιο 1 δεν εξετάστηκε σε κανένα ερώτημα. Μεγάλες δυσκολίες δεν πρέπει να αντιμετώπισαν οι υποψήφοι που είχαν μελετήσει ικανοποιητικά το σχολικό εγχειρίδιο και είχαν εντρυφήσει τις αρχές του δομημένου προγραμματισμού. Η κατανόησή τους απαιτούσε μεγάλη προσοχή, ιδιαίτερα στην διατύπωση των θεμάτων και συγκριτικά με τα περσινά θέματα που μπορούν να χαρακτηριστούν ίδιας δυσκολίας. Η δομή και η διάρθρωση των θεμάτων ακολουθεί τα πρότυπα των τελευταίων ετών, αναλυτικότερα. Στο θέμα 1, τα Α1, Α2, Α3 και Α5 δεν είχαν ιδιαίτερες απαιτήσεις. Ήταν ερωτήσεις κλειστού τύπου, σωστού λάθους, συμπλήρωση κενών και σύντομης απάντησης. Το Α3 έχει να κάνει με τη θεωρία του μαθήματος. Στη συνέχεια, το θέμα 2 ήθελε ιδιαίτερη προσοχή στον τρόπο με τον οποίο γίνεται η ταξινόμηση στον πίνακα. Τα κενά που έπρεπε να συμπληρωθούν ήταν το πρώτο θήτα, το δεύτερο μεγαλύτερο, το τρίτο γιώτα, το τέταρτο π του κάπα και το πέμπτο π του θήτα. Στη συνέχεια, το διάγραμμα ροής ήταν η εντολή όσο, η οποία έχει στο εσωτερικό της μια εντολή επιλογής αν. Ωστόσο, θα μπορούσε να κατασκευαστεί ο βρόγχος και με την εντολή για. Στο τρίτο θέμα, έπρεπε να γίνει η χρήση της εντολής όσο και μέσα στην εντολή αυτή να γίνουν τα πρώτα δύο ερωτήματα. Στα επόμενα ερωτήματα χρειάζονταν να αρχικοποιηθούν έξω από την επανάληψη μετρητές, να υπολογιστούν στο εσωτερικό της και να εμφανιστούν τα αποτελέσματα έξω από αυτήν. Τέλος, το τέταρτο θέμα απαιτούσε καλή κατανόηση των μονοδιάστατων και δυσδιάστατων πινάκων, καθώς και επίσης και των βασικών λειτουργιών επί αυτών, όπως διάβασμα πινάκων, έβρεση αθροίσματος αναγραμμή, αναζήτηση, καθώς και υπολογισμός αθροίσματος μέρους και ελιών δυσδιάστατου πίνακα. Εύχομαι σε όλα τα παιδιά καλά αποτελέσματα και καλή συνέχεια στα επόμενα μαθήματα. Σήμερα οι μαθητές της θετικής κατεύθυνσης εξετάστηκαν στο μάθημα της χημείας. Τα θέματα κρίνονται απαιτητικά, είχαν πολύ καλό χημικό επίπεδο και κάλυπταν μεγάλο εύρος της ύλης. Θα μπορούσε όμως η Επιτροπή να έχει πιο σαφείς διατυπώσεις σε ορισμένες ερωτήσεις. Να τα δούμε αναλυτικά. Το πρώτο θέμα περιέχει 5 ερωτήσεις πολλαπλής επιλογής, που οι σωστές απαντήσεις είναι στην πρώτη το γάμα, στη δεύτερη το βήτα, στην τρίτη το άλφα, στην τέταρτη το βήτα και στην πέμπτη το βήτα. Στο δεύτερο θέμα, στο Β1, υπάρχουν 5 προτάσεις που οι μαθητές πρέπει να τις χαρακτηρίσουν σωστές ή λανθασμένες. Οι απαντήσεις είναι λάθος, λάθος, σωστό, σωστό, σωστό. Αλλά εδώ θέλω να σχολιάσω ότι η πρόταση Α, που λέει ότι το χλώριο σχηματίζει ενώσεις με ένα μόνο μυοπολικό δεσμό, είναι αρκετά ασαφής και δημιούργησε πρόβλημα σε αρκετούς μαθητές. Δηλαδή θα μπορούσε κάποιος να τη θεωρήσει και σωστή. Στο θέμα Β2, το πρώτο ερώτημα ήταν θεωρία, που υπήρχε μέσα στο σχολικό βιβλίο. Το δεύτερο είναι ερώτηση που υπήρχε επίσης στο σχολικό βιβλίο. Ενώ το τρίτο είναι μια ερώτηση με δείκτες, όπου ζητούσε από τους μαθητές να υπολογίσουν το λόγο της βασικής μορφής του δείκτη προς την όξινη μορφή του δείκτη, που βγαίνει 10^-2, και να βρουν το χρώμα που δημιουργούσε σε ένα διάλειμμα, το οποίο προκύπτει κόκκινο. Στην ερώτηση Δέλτα του Β2 έδιναν ένα διάλειμμα άλατος του αμμονίου και οι μαθητές θα έπρεπε να δείξουν ότι η σταθερά ιοντισμού του οξέως είναι μικρότερα από 10^-5. Στο θέμα γάμα, στο Γ1, όπου εδώ έχουμε ερωτήσεις οργανικής χημείας, ζητούσε να διακρίνουν το 1 πεντίνιο από το 2 πεντίνιο και αυτό οι μαθητές μπορούσαν να το κάνουν με 2 τρόπους, είτε προσθέτοντας χλωριούχο μονοστανή χαλκό και αμμονία και παρατηρώντας το σχηματισμό ιζήματος, οπότε θα είχαμε το 1 πεντίνιο, είτε δεύτερος τρόπος προσθέτοντας νάτριο ή κάλιο και παρατηρώντας φυσαλίδες, θα έλεγαν πάλι ότι έχουμε το 1 πεντίνιο. Το δεύτερο ερώτημα στο Γ1 ήταν μια διάκριση με εστέρες, όπου έχει 2 σκέλη. Πρώτα θα έπρεπε οι μαθητές με υδρόλυση του εστέρα ή με σαπωνοποίηση να δημιουργήσουν το οξύ και την αλκοόλη ή το άλας του οξέως και την αλκοόλη, και στη συνέχεια θα μπορούσαν με αλογονοφορμική αντίδραση, παραδείγματος χάρη, να προσδιορίσουν ποιος εστέρας είναι τελικά. Στο Γ2 υπήρχε ένα διάγραμμα οργανικών ενώσεων σχετικά απλό.
Ενώ το ΓΑΜΑ 3 είναι το ερώτημα που δυσκόλεψε τους περισσότερους μαθητές. Και επειδή είχε και αρκετά μόρια, 12 μονάδες συνολικά, νομίζουμε ότι θα αποτελέσει το βαρόμετρο για τη σημερινή βαθμολογία πολλών μαθητών. Είχε αρκετές αντιδράσεις και υπολογισμούς και οι ενώσεις που προέκυπταν τελικά ήταν η 1 Βουτανόλη και η 2 Βουτανόλη. Το θέμα ΔΕΛΤΑ ήταν το θέμα της ιοντικής ισορροπίας, όπου το ΔΕΛΤΑ 1 ήταν κάτι απλό. Στο ΔΕΛΤΑ 2 η επιλογή που έγινε με το γαλακτικό οξύ πιστεύουμε ότι ήταν άστοχη, καθώς οι αντιδράσεις που ζητούσε προκύπτουν με συνδυασμό ιδιωτήτων οξέων και αλκοολών και σίγουρα δεν υπάρχουν αυτούσιες στο σχολικό βιβλίο. Το ΔΕΛΤΑ 3 ήταν ένα κλασικό θέμα, ένα κλασικό ερώτημα σε αυτό το κεφάλαιο. Και στο ΔΕΛΤΑ 4 η διάταξη είναι ωμέγα μεγαλύτερο του χ, μεγαλύτερο του ψ, όπου οι μαθητές βέβαια θα έπρεπε να δικαιολογήσουν αυτή τη διάταξη. Συνοψίζοντας, τα θέματα κρίνονται δυσκολότερα από πέρυσι. Άριστες βαθμολογίες μπορούν να θεωρούνται πάνω από 90. Και θα θέλαμε να ευχηθούμε, σαν φροντιστήριο Άνοδος, καλή συνέχεια στους μαθητές με τα μαθήματα της φυσικής και της ιστορίας την Τρίτη. Όλοι ελπίζαμε ότι κάτι θα άλλαζε στη συμπεριφορά ορισμένων δημοτικών συμβούλων στο πρώτο Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Πύργου μετά τις εκλογές, αλλά μας έδωσαν δείγμα του τι θα παρακολουθήσουμε στις συνεδριάσεις την επόμενη τετραετία. Μια συνεδρίαση έκτακτη για το πρόβλημα των απορριμμάτων, προκειμένου για την έγκριση της προγραμματικής σύμβασης μεταξύ του Δήμου Πύργου και του Συνδέσμου Διαχείρισης Στερεών Αποβλήτων Πρώτης Γεωγραφικής Ενότητας Εντολοακαρνανίας με Τετράπη. Σε συζήτηση τύπου «Εμείς το κάναμε καλά και εσείς το κάνατε λάθος» και όχι για το υπαρκτό πρόβλημα της έκθεσης των πολιτών του Δήμου σε μολυσματικές ασθένειες από τη συσσόρευση των απορριμμάτων. Ο Δήμαρχος Πύργου στην εισήγησή του αναφέρθηκε στο πρόβλημα. Ο επικεφαλής της Μίζωνος, κ. Φώτης Δημόπουλος, στο ότι δεν έκανε τίποτα η Δημοτική Αρχή, ο κ. Γιώργος Ανδριόλας, αναφέρθηκε στα οικονομικά για να πει στο τέλος ότι ο Δήμος είναι στα πρόθυρα της χρεοκοπίας και της οικονομικής επιτήρησης με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Επειδή 7,5 ολόκληρα χρόνια ζούμε έναν πραγματικό εφιάλτη με τα σκουπίδια, μέσα σε ένα αδιέξοδο που δεν δημιουργήσαμε εμείς, θα πρέπει να καταλάβουμε όλοι, έστω και την ίστατη στιγμή, ότι χωρίς συνεργασία, συνεννόηση και συνένεση, λύση δεν υπάρχει. Υπάρχει μόνο αδιέξοδο και χάος. Αυτή τη στιγμή έχουμε διασφαλίσει την αποδοχή, την απορρόφηση έως και 10.000 τόνων στον χιτά της Ναυπάκτου. Δεν χωράει καμία αμφιβολία ότι πρόκειται για μια οικονομική αιμορραγία και δυστυχώς αίμα δεν υπάρχει, χρήμα δεν υπάρχει. Το λέω μήνες και χρόνια. Αυτή τη στιγμή λοιπόν το ποσό που απαιτείται για τη μεταφορά της μηνιαίας παραγωγής στο χιτά Ναυπάκτου, όπως αντίστοιχα στο χιτά Φιλής, είναι περίπου 260.000 ευρώ το μήνα. Με τους μικρότερους υπολογισμούς, τώρα το καλοκαίρι είναι αναγκαστικά περισσότερα. Άρα λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, τα χρήματα αυτά δεν υπάρχουν, όμως η μεταφορά έως ότου βρεθεί κάποια άλλη λύση, γιατί οι λύσεις δεν έρχονται από τον ουρανό, έως ότου λοιπόν βρεθεί κάποια άλλη λύση, θα πρέπει τα σκουπίδια να φύγουν αύριο κιόλας, χθες κιόλας, από τον πύργο και να μεταφερθούν εκεί που κάποιοι μας δέχτηκαν. Επομένως, σήμερα αυτό που ζητάμε από το Σώμα είναι η έγκριση, η ψήφιση της σύμβασης για τη μεταφορά τους, προϋπόθεση για να απευθυνθούμε αύριο κιόλας στην ενιαία αρχή συμβάσεων, να πάρουμε την έγκρισή της και να μπορέσουμε να εξασφαλίσουμε την υπογραφή της Επιτρόπου για να μπορέσει να αρχίσει πάλι η αποκομιδή. Θέλω να σας ενημερώσω ότι το πρόβλημα για το οποίο τα σκουπίδια περίπου 17 μέρες τώρα δεν φεύγουν από την πόλη είναι ότι δεν έχει καταστεί δυνατή η έγκριση του εντάλματος πληρωμής του χιτά Ναυπάκτου, στον οποίο οφείλουμε αυτή τη στιγμή το τίμημα για 2.000 τόνους, δηλαδή 160.000 ευρώ. Και εκείνα που θα είναι μέχρι πότε, μέχρι... Λογικά μέχρι Αύγουστο-Σεπτέμβριο. Δηλαδή το Σεπτέμβριο θα έχουμε πάλι το ίδιο πρόβλημα. Γι' αυτό σας λέω ότι από σήμερα, από χθες, θα πρέπει η νέα δημοτική αρχή. Όχι, εκεί πέρα ξέρουν και οι συμπολίτε μας όλοι μέχρι πότε δεν θα μυρίζει ο πύργος, δεν θα βρωμάει ο πύργος. Έχουμε περίπου
τους θερινούς μήνες γύρω στους 2.000 τόνους το μήνα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Σήμερα για μας θεωρώ ότι είναι μια ευχάριστη, θα ήταν μάλλον μια ευχάριστη συνεδρίαση, διότι είναι η πρώτη συνεδρίαση μετά τις εκλογές, αλλά με τη μόνη διαφορά δεν είναι καθόλου ευχάριστη. Είναι μια συνεδρίαση που μπορώ να πω μας φέρνει υπεύθυνους μπροστά σε κάποια πράγματα που αφορούν τον τόπο, όπως είναι το μείζον θέμα της διαχείρισης των στερεών αποβλήτων και της μεταφοράς που απασχολεί σήμερα, και πιστεύω ότι από τη χαρά θα περάσουμε λίγο στεναχώρια. Τα στερεά αποβλήτα ή η διαχείριση των στερεών αποβλήτων, ήμουν παιδάκι όταν μπήκα εδώ μέσα και σας πληροφορώ, έχω γεράσει εγώ και ο Στάθης και κάποιοι άλλοι που είμαστε εδώ και ακούμε συνέχεια τη διαχείριση των στερεών αποβλήτων. Γιατί συμβαίνει αυτό το πράγμα σε αυτό εδώ τον τόπο και δεν συμβαίνει και σε άλλους δήμους και σε άλλους νομούς? Τι μας κυνηγά? Μας κυνηγά κάτι, καμιά κατάρα, ή μας κυνηγά ο κακός εαυτός μας? Το 2002 είχαμε και εμείς το ίδιο πρόβλημα και πήγαμε στον Κουρουπιτό μαζί με μια ομάδα από εδώ, από το Δήμο Πύργο, που εκπροσωπούσε το Δημοτικό Συμβούλιο, μαζί με δημοσιογράφους και λοιπά, να παρακολουθήσουμε. Νομίζω ήταν και η κυρία Τζίνη, νομίζω. Να παρακολουθήσουμε τη διαχείριση των στερεών αποβλήτων που γινόταν εκεί με δεματοποιητή. Πραγματικά πήγαμε και ο καθένας όταν γυρίσαμε εφέραμε τα δικά του συμπεράσματα. Ήρθαμε στο Δημοτικό Συμβούλιο, κουβέντιασαν οι παρατάξεις μεταξύ τους και ήρθαμε και ο καθένας έφερε τις προτάσεις του. Ένα ήταν το αποτέλεσμα, ότι καταλήξαμε ότι ήταν ασύμφορος ο δεματοποιητής για να διαχειριστεί τα σκουπίδια του Δήμου μας. Οριστική λύση δεν δόθηκε. Και αντί αυτού έχουμε και τα κακό σκήμενα. Δεν μπορούμε να ανταπεξέλθουμε στα έξοδα τα οποία απαιτούνται να διαχειριστούμε τα στερεά απόβλητα, για τα οποία ο πολίτης πληρώνει και θα πληρώνει. Και τον έχουμε οδηγήσει, όπως θα δείτε πιο κάτω, σε αδιέξοδο να πληρώνει και να μην ξέρει τι πληρώνει στη συνέχεια. Κύριε Δημαρχέ, είμαστε στο Φόλτσα. Κατά τη γνώμη μου, γιατί αποτύχαμε? Γιατί δεν κάναμε αυτό που θα έπρεπε εμείς σαν Δήμος? Δεν πήραμε την πρωτοβουλία, κύριε Δημαρχέ. Δεν πήρατε τον καμουτσέ στο χέρι σας να οδηγήσετε εσείς την άμαξα. Δεν το κάνατε αυτό. Απλά πήγατε συνεπιβάτης στον κύριο Λιμπέρη. Στον κύριο Λιμπέρη, ο οποίος εξουσίαζε τους πάντες και τα πάντα γύρω από τα στερεά απόβλητα. Καμία φορά μπροστά σας σε ό,τι είχε σχέση με τη διαχείριση των στερεών αποβλήτων. Μα καλά, δεν είχατε αντιπολίτευση που να σας πιέζει με άλλες λύσεις και δεν μπορέσατε να δώσετε λύση μόνοι σας? Εμείς είμαστε δίπλα σας. Σας λέγαμε ό,τι έχει σχέση με την καθαριότητα, είμαστε δίπλα σας. Εσείς λοιπόν είχατε αδυναμία και αδυνατούσατε να δώσετε λύση. Σήμερα μας καλείτε εδώ να αποφασίσουμε, προκειμένου να ευρεθεί ο τρόπος να δώσουμε τη λύση να μεταφερθούν τα σκουπίδια. Διότι το πράγμα έχει φτάσει στο απροχώρητο. Γι' αυτό, κύριε Δήμαρχε, εμείς και αυτή τη φορά θα σας δώσουμε θετική ψήφο για τους πολίτες, όχι για σας, για να βγείτε από το αδιέξοδο. Διότι είναι μια ασπιρίνη την οποία πηδίνουμε στους ασθενείς για να περάσει ο πονοκέφαλος ή ο πυρετός. Αυτό θα κάνουμε σήμερα. Δεν έχουμε άλλη λύση. Αυτό θα κάνουμε σήμερα. Δεν θεραπεύουμε το πράγμα. Δηλαδή, και με αυτά τα χρήματα που θα εγκριθούν, δεν θεραπεύουμε. Δεν δίνουμε κάποια λύση. Απλά παίρνουμε τα σκουπίδια σήμερα και μετά από 10 μέρες θα είναι πάλι η ίδια κατάσταση. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Ούτε θέλω να νομίζετε, κύριε Δήμαρχε,
ότι σας κάνω κακόβουλη κριτική ή αντιπολίτευση. Αυτά είναι γεγονότα και περιστατικά τα οποία έχουν συμβεί. Με άλλες προοπτικές προσήλθαμε στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου. Διαφορετικά θεωρώ ότι πρέπει να μιλήσω μετά την τοποθέτηση του κυρίου Παρασκευόπουλου. Κύριε Δήμαρχε του Πύργου, έστω και την ώρα που φεύγετε, με την τοποθέτησή σας μας απογοητεύσατε ξανά. Αποδεικνύεται για άλλη μια φορά ότι δυστυχώς βγάζετε μένος για την πόλη και γενικότερα και για τα χωριά. Έστω και τούτη την ίστατη ώρα θα έπρεπε να μιλήσετε με ειλικρίνεια. Θα έπρεπε να αναλάβετε τις ευθύνες σας, θα έπρεπε να σηκώσετε πολιτικό ανάστημα και όχι να πείτε ότι το αδιέξοδο δεν το δημιουργήσατε εσείς. Επιτέλους πρέπει να αντιληφθείτε ότι με τις δικές σας πρακτικές διοικείτε επί 7,5 χρόνια. Μπορεί να είστε ένας ικανότατος ρήτορας, αλλά η πραγματικότητα είναι αμήλικτη. Ας αναλάβετε επιτέλους τις ευθύνες σας όπως τις έχουμε αναλάβει και εμείς. Μέχρι προχθές και μέσα σε αυτήν εδώ την αίθουσα, αλλά και με καταχωρήσεις εφημερίδες, πανηγυρίζατε ότι είστε η δύναμη της ευθύνης και λύσατε το θέμα με τα σκουπίδια. Και τελικά από την επόμενη μέρα των εκλογών λέτε και βγαίνετε και λέτε ότι υπάρχει οικονομική αιμορραγία στο Δήμο. Βγήκατε και είπατε, κύριε Δήμαρχε, ότι ουσιαστικά πετάτε τον μπαλάκι στη νέα Δημοτική Αρχή και στο νέο Δημοτικό Συμβούλιο, οι οποίοι όμως δυστυχώς μέχρι 31/8 δεν έχουν κανένα θεσμικό ρόλο. Ενώ ένας πολιτικός άνδρας θα έπρεπε να σηκώσει, το ξαναλέω, το ανάστημά του τούτη την ώρα, να κάνετε τη δουλειά σας και να μην πετάτε τον μπαλάκι στους άλλους. Θα εξηγήσω όμως πολύ απλά, γιατί έστω και τώρα δεν αναλαμβάνετε καμία πρωτοβουλία για την επίλυση του προβλήματος των σκουπιδιών. Παρόλο που μέχρι τις 31/8 εσείς και κάποιοι από την παράταξή σας πληρώνεστε για να κάνετε αυτή τη δουλειά. Πετάτε τον μπαλάκι διότι θέλετε να μην ενημερωθεί ο κόσμος για το υπαριθμό πρωτοκόλλου 23419 έγγραφο της Διεύθυνσης Οικονομικών Υπηρεσιών. Το καθεστώς οικονομικής εξυγίασης που τίθεται αυτομάτως ένας Δήμος όταν ο προϋπολογισμός του δεν τηρείται και περάσουν δύο τρίμηνα, τέλος πάντων να μην πέσουμε σε τεχνικά ζητήματα, τι αναφέρει, για να εξηγήσουμε τελικά γιατί ο κύριος Παρασκευόπουλος πετάει τον μπαλάκι. Αναφέρει. Πρώτον, αναστολή προσλήψεων στο Δήμο. Δεύτερον, επιβολή υποχρεωτικών μετατάξεων προσωπικού. Τρίτον, αύξηση των ιδίων εσόδων του Δήμου μέσω από αύξηση σε φόρους, τέλη, δικαιώματα και εισφορές. Τέταρτον, περιορισμό των δαπανών μόνο σε υποχρεώσεις μισθοδοσίας και λοιπές απολύτως ανελαστικές δαπάνες. Πέμπτον, αύξηση του ανώτατου συντελεστή επιβολής του τέλους ακίνητης περιουσίας του ΤΑΠ για τα ακίνητα που βρίσκονται στην εδαφική περιφέρεια του Δήμου σε ποσοστό μέχρι 3% και επιβολή του τέλους υποχρεωτικά από το Δήμο σύμφωνα με το ποσοστό αυτό μέχρι την οικονομική εξυγίανσή του. Δυστυχώς, η οικονομική κατάσταση του Δήμου είναι τραγική. Γι' αυτό ξαφνικά θυμηθήκαμε την επόμενη Δημοτική Αρχή που έρχεται. Λόγω της έκτακτης ανάγκης την οποία αντιμετωπίζει ο Δήμος, είμαστε υποχρεωμένοι, αφού πρώτα πω κάποια πράγματα για να τα γνωρίσουν όλοι οι Δημοτικοί Σύμβουλοι, είμαστε υποχρεωμένοι να ψηφίσουμε τη σύμβαση αυτή, η οποία ουσιαστικά είναι μια κορτιζόνη στο σκήνομα του Δήμου. Γιατί αυτή η σύμβαση είναι για 20 μέρες και 30. Και αυτή για αυτές τις 20 μέρες και 30 ο κύριος Παρασκευόπουλος να μας πει τι προτίθεται να κάνει. Το μόνο που ξέρει να κάνει, αυτό που έκανε πάντα καλά, είναι να λέει ότι όλα είναι απίστευτα και για όλα αυτά φταίνε οι άλλοι. Και έρχομαι και λέω. Η λύση, η προσωρινή προτινόμενη λύση, που είναι για τη μεταφορά στο ΧΙΤΑ της ναυπάκτου, ενώ προεκλογικά λίγες μέρες πριν τις εκλογές ο κύριος Παρασκευόπουλος έλεγε ότι είναι η δύναμη ευθύνης και πανηγύρισε και έλεγε κιόλας ότι έχει πετύχει την οικονομική εξυγίανση του Δήμου, είναι προσωρινή. Η χρονική διάρκεια, και επαναλαμβάνω που είναι σημαντικό, είναι το πολύ για 30 μέρες. Τι θα κάνουμε μετά? Περιμένω να το ακούσω αυτό. Τρίτον,
Εάν με τα λεφτά τα οποία θα κρίνουμε και σήμερα, μαζί με αυτά τα οποία χρωστάμε, αν τηρείται ο ισοσκελισμός στον προϋπολογισμό. Διότι αν δεν τηρείται ο ισοσκελισμός στον προϋπολογισμό, που δεν τηρείται, διότι εμείς από πληροφορίες που έχουμε από την οικονομική υπηρεσία, το άνοιγμα στον προϋπολογισμό του Δήμου για το πρώτο εξάμηνο υπερβαίνει τα 2 εκατομμύρια ευρώ. Εάν δεν τηρείται ο ισοσκελισμός, τότε ουσιαστικά η όλη πολιτική του κυρίου Παρασκευόπουλου οδηγεί το Δήμο σε ένα καθεστώς, να το πω έτσι, χρεοκοπίας. Ο κύριος Σεφερλής αναφέρθηκε για λύση μέσω της Τριανταφυλλιάς, ενώ ο κύριος Γιάνναρος τόνισε ότι το πρόβλημα πρέπει να λυθεί από την κεντρική εξουσία. Η εικόνα που παρουσιάζει με η σημερινή κουβέντα έχει να κάνει και συνολικά με την αντιμετώπιση του ζητήματος και του προβλήματος των στερεών αποβλήτων, τα οποία το προηγούμενο διάστημα, το μεγαλύτερο χρονικό διάστημα, τα βλέπαμε στους κάδους και δεν πηγαίνανε έτσι ώστε να γίνεται η συλλογή τους, με αποτέλεσμα να έχουμε σοβαρές επιπτώσεις και στη δημόσια υγεία και στη ζωή όλων των συμπολιτών μας. Επειδή εμείς δεν θέλουμε να σταθούμε ούτε στην ιστορία, μπορεί ο κόσμος να βγάλει συμπεράσματα, βγάζει καθημερινά, βγάζει και από τις τοποθετήσεις που γίνονται σε κάθε Δημοτικό Συμβούλιο και τη στάση που κρατάει ο καθένας μας για αυτά τα ζητήματα. Δεν θέλουμε να του πούμε εμείς τι γνώμη να έχει. Παρ' όλα αυτά, επειδή βρισκόμαστε σε μια μεταβατική περίοδο, έτσι ώστε να αναλάβει άλλη παράταξη τη διαχείριση του Δήμου Πύργου, καταλαβαίνουμε ότι βρισκόμαστε σε μια διαδικασία έτσι ώστε να, ό,τι έλεγε η παράταξη του κύριου Παρασκευόπουλου όλο το προηγούμενο διάστημα, ότι παρέλαβε καμένη γη και γι' αυτό συνεχίζονται τα προβλήματα, το ίδιο από ό,τι καταλαβαίνω και από τις τοποθετήσεις της παράταξης του κυρίου Λιατσή, θα έχουμε το επόμενο διάστημα και τα προβλήματα που υπάρχουν τα σοβαρά στο Δήμο Πύργου θα διονύζονται και δυστυχώς θα αυξάνονται με την πολιτική που συμφωνούν και οι δύο παρατάξεις. Τα αποτελέσματα που ζούμε σήμερα και με τη διαχείριση των απορριμμάτων έχει να κάνει με τη λογική και την πολιτική που εφαρμόζεται σε όλους τους Δήμους και στην τοπική διοίκηση συνολικότερα. Δεν είναι πρόβλημα μόνο στον Πύργο το πρόβλημα της διαχείρισης των απορριμμάτων. Γίνεται στους περισσότερους Δήμους της Ελλάδας, γίνεται σε πολλούς Δήμους του νομού μας και όπου γίνεται διαχείριση ξέρουμε και με ποιο τρόπο γίνεται. Οπότε το πρώτο και κύριο που πρέπει να κουβεντιάσουμε και να δούμε είναι, αφού αποδεχόμαστε τη λογική του Καλλικράτη για την τοπική διοίκηση που έχει όλα τα αποτελέσματα αυτά που ανέλησε ο κύριος Ανδριόλας για την οικονομική στενότητα και δυσπραγία που θα έχουν και ο Δήμος Πύργου αλλά και πολλοί άλλοι Δήμοι σε όλη την Ελλάδα το επόμενο διάστημα, πώς θα πάμε κόντρα και πώς θα αντιπαλέψουμε αυτή την πολιτική που γεννάει το πρόβλημα με τη διαχείριση των απορριμμάτων, γεννάει το πρόβλημα με τα οικονομικά στο Δήμο, γεννάει το πρόβλημα με τους υπαλλήλους που συνεχώς μειώνονται και γεννάει και τόσα άλλα και στο Δήμο Πύργο αλλά και συνολικότερα στην ελληνική κοινωνία. Της λίμνης. Εμείς δεν έχουμε κανένα πρόβλημα εφόσον ο χώρος που θα επιλεχθεί θα είναι ο νόμιμος χώρος. Εάν ο χώρος ο οποίος θα επιλεχθεί είναι νόμιμος, το έχουμε ξαναπεί, είτε λέγεται Λίμνες, είτε λέγεται Κεντρική Πλατεία του Πύργου, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Στις Λίμνες... Το ξέρετε ότι είναι αδειοδοτημένο σημείο. Την αδειοδότηση της Λίμνες της αποδεχόσαστε. Τις Λίμνες, αφήστε με μία να σας πω, τις Λίμνες τις έκαψε ο τρόπος με τον οποίο διαχειρίστηκε το θέμα των λιμνών ο κύριος Παρασκευόπουλος. Εμείς λέμε ότι για την άμεση λύση στο πρόβλημα της διαχείρισης των απορριμμάτων το είχαμε τονίσει και τον Απρίλιο στο μάζεμα που κάλεσε ο κύριος Δήμαρχος τους επικεφαλής των παρατάξεων και στο Δημοτικό Συμβούλιο που έγινε πριν από τις εκλογές και στα δημοτικά συμβούλια που γίνανε όλο το προηγούμενο διάστημα, ότι το πρόβλημα της διαχείρισης των απορριμμάτων δεν πρέπει να αφήνεται στη λογική στη διαχείριση ενός Δήμου. Είναι πρόβλημα το οποίο πρέπει να αντιμετωπίζεται κεντρικά από την κυβέρνηση και από την πολιτική εξουσία. Είναι ζήτημα το οποίο δεν μπορεί να λύσει
Κανένας Δήμος, όσο μεγάλος και όσο από μόνος του, όσο μεγάλος και να είναι, είναι ζήτημα που θα έπρεπε να έχει κεντρικό σχεδιασμό, ο οποίος να υφίσταται με περιφερειακό σχέδιο για τη λύση της διαχείρισης των απορριμμάτων, έτσι ώστε να μπορούμε να μιλάμε για μια άλλη διαχείριση. Σήμερα μαζευτήκαμε εδώ λοιπόν, όχι για διαχείριση απορριμμάτων, απλώς είπαμε για να μην πεθάνει αυτή η πόλη έτσι όπως την καταντήσαμε. Και ευθύνη, ας πούμε, ότι είναι και ολονόν μας, ακόμα και εμείς που δεν φταίμε, να πάρουμε κάποιο μέτρο για ένα μικρό διάστημα. Λέμε. Δεν πρόκειται να λύσουμε κανένα πρόβλημα, άλλωστε και δεν πρόκειται να φτιάξει από εσάς, από την Δημοτική Αρχή, λύση προβλήματος. Απλά, για να μην πεθάνουμε, πρέπει να μεταφέρουμε τα σκουπίδια κάπου, στην Άπαχτο, στην Πλαχομάντρα ή, ξέρω εγώ, στη Φυγή. Οποιοδήποτε λοιπόν, το οποιοδήποτε λοιπόν πρόβλημα δεν είναι έτσι τυχαίο, δηλαδή και τα σκουπίδια εδώ που δεν είναι μόνο του πύργου βέβαια. Σε αυτό θα συμφωνήσω με τον Χρήστο. Γενικά σε όλες τις πόλεις είναι αυτό το πρόβλημα. Και τα οικονομικά δεν είναι ξαφνικά κεραυνό σε νεφρία τα οικονομικά τα παρατηρητήρια. Εμείς το λέγαμε, τα οικονομικά παρατηρητήρια αυτό το πράγμα κάνουν. Και εμείς βέβαια εννοείται ότι είμαστε εντελώς αντίθετοι με οποιαδήποτε αύξηση τελών στους δημότες. Πια έχει πεθάνει ο πολίτης, ο δημότης, δεν αντέχει άλλες αυξήσεις για οποιοδήποτε μετατάξεις, απολύσεις και όλα αυτά και τιμωρεί. Θα ζητήσουμε από την κεντρική εξουσία και τις ευθύνες για το συνολικό σχεδιασμό που δεν το κάνει. Και εν πάση περιπτώσει, επειδή εμείς λοιπόν διαφωνούμε με όλη και τη λογική που είπε ο Δήμαρχος ότι να είμαστε όλοι παρέα από εδώ και πέρα, εντάξει, εμείς απ' έξω βέβαια, από τα πεζοδρόμια, όχι από το Δημοτικό Συμβούλιο πια, να είμαστε όλοι παρέα, να είμαστε παρέα. Αλλά να είμαστε τι, όχι όπως το λέγατε εσείς, δηλαδή αποφασίζουν οι διατάσσουμε αυτή είναι η λύση και αν δεν συμφωνήσετε, δεν είσαστε παρέα μας. Εμείς είχαμε προτείνει η λύση, Δήμαρχε, και εσύ και οι αντιδήμαρχοι σου εδώ, ηρωνευόντουσαν. Εμείς λέγαμε λοιπόν ότι σε ένα χώρο που είναι 35 στρέμματα, περίπου έξω από αυτό που υπογράψει ο Λιμπέρης στη σύμβαση, υπάρχει ο τρόπος, και εξακολουθούμε να το λέμε αυτό, για να μην πεθάνουμε, έτσι δεν είπαμε ότι είναι καλύτερη λύση κι αυτή, για να μην πεθάνουμε και για να μην μας στοιχήσουν 600-700 χιλιάδες και έχουν τα προβλήματα που βάλε ο Γιώργος Αντριώνας από τα οικονομικά. Για να μην πεθάνουμε οι 30 φυλιά, εκείνος ο χώρος των 35 περίπου στρεμμάτων που είναι έξω από τα 270 που υπογράψει ο Λιμπέρης για το εργοστάσιο, θα μπορούσατε να έχετε κάνει μια προσπάθεια. Δεν την κάνατε ποτέ. Στα πεζοδρόμια θα είμαστε, δεν αλλάζει βέβαια τίποτα, ότι ο Καλλικράτης, αυτός ο Καλλικράτης, εξακολουθούμε και το λέμε, δεν είναι προβλήματα. Το θέμα και των σκουπιδιών και όλα τα άλλα και το οικονομικό είναι πολιτικό, καθαρά θέμα πολιτικό. Και όσο λοιπόν εσείς όλοι, εκείνοι που μέχρι τώρα εκλεγήκαν και στην καινούργια Δημοτική Αρχή υποστηρίζουν τη λογική αυτή, εμείς σε αυτή τη λογική θα είμαστε αντίθετοι. Όχι μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο πια, θα ερχόμαστε και εδώ πέρα θα πετύσουμε να λέμε τη γνώμη μας, αλλά έξω στον κόσμο. Ο κύριος Γιάννης Αργυρόπουλος, όταν έλαβε το λόγο μεταξύ άλλων, τόνισε ότι κάποιοι τα έπαιρναν χωρίς όμως να τους κατανομάσει. Εννοούμε τη συνεργασία και τη συνένεση μόνο στα χαρτιά ή στα λόγια και όχι στην πράξη. Εγώ δεν είμαι σίγουρος πραγματικά αν το μεγαλύτερο ευθύνης το έχει παρούσα Δημοτική Αρχή που δεν διεκδίκησε την προεδρία του ΦΟΣΔΑ ή αν το έχει η προηγούμενη Δημοτική Αρχή η οποία δεν μπήκε στο ΦΟΣΔΑ. Δεν είχε μπει εξ αρχής στο ΦΟΣΔΑ. Δεν είμαι επίσης σίγουρος αν το μεγαλύτερο μερίδιο ευθύνης το έχει η παρούσα Δημοτική Αρχή που επέλεξε τον προσωρινά νόμιμο και εγκεκριμένο τρόπο από την Ευρωπαϊκή Ένωση του δεματοποιητή, της διαχείρισης των απορριμμάτων του δεματοποιητή ως προσωρινή λύση, η οποία αποδείχθηκε όμως μια δαπανηρή λύση και ή έχει μεγαλύτερο μερίδιο ευθύνης η προηγούμενη Δημοτική Αρχή η οποία είχε επαναπαυτεί στην φτηνή όντως λύση της ταφής των απορριμμάτων η οποία όμως δεν εγκρινόταν από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και ήρθε βέβαια η στιγμή που όλοι οι παράνομοι χαδά κηρύχθηκαν παράνομοι. Η ουσία είναι ότι θα πρέπει να είμαστε χρήσιμοι και ουσιαστικοί για τον τόπο στις κρίσιμες στιγμές. Και πραγματικά στις κρίσιμες στιγμές θα πρέπει να έχουμε προτάσεις. Εμείς λοιπόν επιλέξαμε και προεκλογικά, είμαστε η μόνη παράταξη
που κατέθεσε συγκεκριμένη, ολοκληρωμένη πρόταση και για την άμεση λύση και για την μακροπρόθεσμη. Στη μακροπρόθεσμη υπάρχουν πολλές συζητήσεις και μπορούμε να τις δούμε με την άνεση του χρόνου, αλλά πραγματικά αυτό που καίει σήμερα τους συμπολίτες μας είναι το πώς θα μαζευτούν σήμερα, χθες, αύριο τα σκουπίδια από τους δρόμους, από τα σχολιά μας, από τις εκκλησίες, από τις πλατείες. Στις 14 Μαρτίου του 2014 η παράταξή μας, Όραμα Δημιουργίας, κατέθεσε μία πρόταση που είχε 10 συνολικά δράσεις. Η μία από αυτές τις δράσεις ήταν η άμεση λύση στο πρόβλημα, γιατί τότε πάλι τα σκουπίδια ήταν έξω στους δρόμους. Είπαμε λοιπόν ότι υπάρχει ο χώρος της Τριανταφυλιάς, όπου εκεί δρομολογούνται, τότε δεν είχαν ξεκινήσει τα έργα για το χιτί, σήμερα με μεγάλη χαρά λοιπόν και ενισχύει αυτό που λέγαμε τότε, εφόσον έχουν ξεκινήσει τα έργα στο χιτί, ότι εφόσον έχουν δρομολογηθεί όλες οι διαδικασίες για να εγκατασταθεί εκεί το εργοστάσιο, παρένθεση εδώ, για το εργοστάσιο θα δούμε αν είναι η ενδεδειγμένη λύση και η οικονομικά προσφορότερη για τους συνδημότες μας, θα το δούμε αυτό στην πορεία και στην εξέλιξη των πραγμάτων, όμως ο χιτί είναι ήδη μια πραγματικότητα, έχουν ξεκινήσει τα έργα και υλοποιούνται. Εφόσον λοιπόν υπάρχει αυτό το δεδομένο, τι πιο ρεαλιστικό, τι πιο ευκολότερα υλοποιήσιμο από το να πάμε να διαχειριστούμε προσωρινά τα στερεά απόβλητα στο χώρο της Τριανταφυλιάς. Δεν μπήκε ούτε καν στον προεκλογικό διάλογο. Και βεβαίως ευθύνη δεν έχει μόνο η Δημοτική Αρχή γι' αυτό, έχουν και οι άλλες δημοτικές παρατάξεις, οι οποίες θέλησαν στη συγκεκριμένη στιγμή προεκλογικά να κρυφτούν πίσω από το δάχτυλό τους. Κύριε Αρχιερόπουλε, μισό λεπτό, κύριε. Από τον Οκτώβρη μήνα το λέμε για Τριανταφυλιά, όταν εσείς ως Δημοτικός Σύμβουλος. Δεν το λέτε, κύριε. Δεν το λέτε και δεν το ακούσαμε και σήμερα, κύριε. Κύριε Αντιόλα, δεν το ακούσαμε και σήμερα να το λέτε. Μπορούμε να πάρουμε μια παράταση της εκτάκτου ανάγκης και επιβάλλεται να την πάρουμε, να ξεκινήσει η αποθήκευση των στερεών απολύτων εκεί, να ξεκινήσουν οι διαδικασίες για αδειοδότηση του δεματοποιητή εκεί. Βεβαίως υπάρχουν εδώ και άλλες προτάσεις για άλλες μεθόδους διαχείρισης, όπως έχει κάνει ο κύριος Σαλπέας, οι οποίες μπορεί να είναι οικονομικότερες λοιπόν, και πιο φιλικές προς το περιβάλλον. Να τις εξετάσουμε και αυτές. Το πρόβλημα δεν είναι η μέθοδος. Το πρόβλημα είναι ο χώρος αυτή τη στιγμή. Πρέπει να βρεθεί χώρος για να πάνε τα σκουπίδια. Αν δεν το συνειδητοποιούμε εδώ και ερχόμαστε στο Δημοτικό Συμβούλιο για να φιλολογούμε ή για να ρίχνουμε ο ένας ευθύνες στον άλλον, δυστυχώς το πρόβλημα αυτό θα διαιωνίζεται. Και 600 που είναι τώρα, 2-600 και άλλοι 600, θα έχουμε τον Ιούλιο πρόβλημα. Θα έχουμε τον Ιούλιο πάλι πρόβλημα, κύριε Δήμαρχε. Λοιπόν, πάλι θα ερχόμαστε εδώ τον Ιούλιο για να ψηφίζουμε προγραμματικές συμβάσεις, όταν θα υπάρχει η παρέκκληση, η απόκληση του προϋπολογισμού και όταν πραγματικά θέλουμε, δεν θέλουμε, δεν είναι στο χέρι μας. Λοιπόν, θα έρχονται τα ραβασάκια από το οικονομικό παρατηρητήριο που θα μας κάνουν αρχικά συστάσεις και εν συνεχεία θα μας επιβάλλουν μέτρα σαν αυτά που έλεγε προηγουμένως, παρουσίαζε ο κύριος Ανδριόλας. Εγώ διαφωνώ με την τοποθέτηση του κυρίου Ανδριόλα προηγουμένως και του κυρίου Φώτη Δημόπουλου, χωρίς να θέλω να τους υποτιμήσω ή να υποβαθμίσω το ρόλο τους στο Δημοτικό Συμβούλιο. Εγώ πιστεύω ότι ο κύριος Λιατσής σήμερα ως νέος δήμαρχος θα έπρεπε να ήταν παρόν στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ο νέος δήμαρχος θα πρέπει να αναλάβει τις ευθύνες του, θα πρέπει να συγκαλέσει σύσκεψη με τους επικεφαλείς των παρατάξεων που θα παρτίζουν το νέο Δημοτικό Συμβούλιο. Εμείς θα είμαστε στη διάθεσή του. Και όταν εννοούμε ότι θα συνεργαστούμε για αυτό το οξύ πρόβλημα που αντιμετωπίζει η πόλη, το εννοούμε πραγματικά. Θα συνεργαστούμε. Μπορεί να υπάρξουν άλλες προτάσεις. Να κατατεθούν όμως, να τις ακούσουμε. Και εμείς, αν οι προτάσεις αυτές είναι και ρεαλιστικές και οικονομικότερες για το Δήμο μας και τους συμπολίτες μας, εμείς θα είμαστε μαζί του σε όποια πρωτοβουλία αναλάβει.
αυτές που είχαμε κάνει εμείς όταν ήταν ο κύριος αντιδήμαρχος. Και έρχεται τώρα προεκλογικά και τις πουλάει και τις λέει και μετεκλογικά και λέει ότι διαφωνεί μαζί μας. Τι κάνουμε τώρα, ακόμα πουλάμε εδώ πέρα πολιτική. Δεύτερο, ο δήμαρχος Πύργου δεν σα διέκοψα, κύριε Αργυρόπουλε. Δεν σα διέκοψα. Ο νέος δήμαρχος Πύργου δεν νομιμοποιείται να έρθει εδώ και εν πάση περιπτώσει προσβάλλουμε και το θεσμό. Υπάρχει νόμιμα εκλεγμένος δήμαρχος μέχρι τις 31 Αυγού. Είμαστε υποχρεωμένοι να τον αποδεχόμαστε και να τον σεβόμαστε εδώ μέσα. Λοιπόν, άλλο αν το κρίνουμε. Και μπορεί να το κρίνουμε και ψυχρά και σκληρά κλπ. Για να κλείσει το θέμα με τον δήμαρχο να λέει, ο χειρότερος τρόπος για να βγεις από την πολιτική είναι η απογοήτευση και το σημερινό Δημοτικό Συμβούλιο ήταν ένας ανεμοστρόβιλος απογοήτευσης. Το χειρότερο όπλο, η χειρότερη δύναμη για να σπρώξει κάποιον έξω από τη δημόσια ζωή είναι η απογοήτευση. Προσωπικά έχω μάθει να αντιστέκομαι πιο πολύ σε αυτήν. Και όσο έχω δυνάμεις θα βρίσκομαι στη δημόσια ζωή. Το λέω αυτό γιατί ειλικρινά αυτή η συνεδρίαση δημιούργησε ένα κύμα, ένα ανεμοστρόφιλο απογοήτευσης όταν γίνεται μερικές μέρες μετά τις εκλογές. Όταν οι πολίτες, ο λαός έχει ήδη κρίνει και έχει αναθέσει ουσιαστικά τη διαχείριση της τύχης του και της μοίρας του σε άλλους. Είναι προφανές ότι πολλοί δεν έχουν καταλάβει ότι έγιναν οι εκλογές. Κάποιοι έχουν πανικοβληθεί από το αποτέλεσμα που ήταν νικηφόρο, γιατί δεν το πίστευαν, δεν το περίμεναν και βρίσκονται μπροστά σε αυτή την απίστευτη έκπληξη, μην μπορώντας να καταλάβουν ότι η εξουσία τους άρχισε τη μέρα των εκλογών. Εγώ δεν είπα κάτι απλό και έχω εκπλαγεί. Δεν μπορώ να καταλάβω τον τρόπο που γίνεται η συζήτηση. Τι πιο απλό από το να πω πως ο νικητής των εκλογών, σας είπα, μίλησα μαζί του αμέσως μετά και συνεννοηθήκαμε. Είναι προφανές, εγώ δεν είπα να είναι εδώ. Αλλά δεν είναι θεσμικός ο νικητής των εκλογών? Δεν είναι ο άνθρωπος που θα χαράξει από την επόμενη κιόλας μέρα την πορεία της πόλης του Δήμου? Ουσιαστικά η δική μας, ο δικός μας ρόλος μέχρι τον Αύγουστο είναι υπηρεσιακός. Δεν μπορούμε να πάρουμε αποφάσεις που θα δεσμεύσουν για τα επόμενα χρόνια τη νέα Δημοτική Αρχή. Τι είπα λοιπόν? Ζήτησα από τον νέο δήμαρχο να έρθει κοντά, να δούμε τις προτάσεις που έχει, να ακούσει τη δική μας άποψη, να ενώσουμε τις δυνάμεις μας και να βρούμε λύση. Άμεση λύση. Πρέπει κάποτε η συζήτηση να γίνεται με έναν τρόπο κωδικοποιημένο για να μπορούν οι πολίτες επιτέλους να καταλάβουν, όσοι θέλουν να καταλάβουν. Γιατί είναι και κάποιοι που δεν θέλουν. Απλά πράγματα. Οι τελευταίες 3 δεκαετίες, για να μην πάω πιο πίσω, πριν της δικής μας 8ετίας, 7,5 χρόνια ήσαν οι άγονες και οι στήρες δεκαετίες στη ζωή του Δήμου για το θέμα των σκουπιδιών. Είτε θέλουμε να το παραδεχτούμε, είτε όχι. Ήταν η εποχή που μπορούσε ο Δήμος μόνος του να επιλέξει τον τρόπο διαχείρισης και να προχωρήσει στη διαχείριση. Να κάνει χιτά, παλιότερα έκανε και χαδά, να κάνει μικρό εργοστάσιο, να κάνει κομποστοποίηση, να κάνει ανακύκλωση. Γιατί μέχρι τώρα συζητούσαμε για τις υστερήσεις και τις ολιγορίες των δημοτικών αρχών σε σχέση με την ολοκληρωμένη διαχείριση. Και επειδή αποδείχθηκε ότι αυτή η αρχή δεν ολιγόρησε, δεν υστέρησε, αλλά αντίθετα μπήκε μπροστά και παραδίδει ένα έργο για το οποίο οι επόμενες γενιές θα μιλάνε γι' αυτό, τώρα μιλάμε τι θα κάνουμε μέχρι τότε. Με αυτό δεν σας λέω ένα ολόκληρο χρόνο τώρα, ο οποίος κόστησε, δεν μιλάω για πολιτικό κόστος, κόντεψε να κοστίσει την υγεία μας, τη ζωή μας. Δεν σας λέω ότι
Εμείς κάναμε το καθήκον μας, εμείς φτάσαμε τα πράγματα μέχρι εκεί. Βοηθήστε όλοι μαζί να βρούμε έναν τρόπο να σώσουμε την πόλη για 1-2 χρόνια. Αυτό δεν σας λέω. Εάν δεν είναι δασική έκταση, αλλά δεν είναι στο χωροθετημένο χώρο, τότε είναι αναδασωτέα έκταση. Μισό λεπτό, κύριε Ανδριόλα, αφού το ξέρετε κι εσείς και δεν μας το έχετε πει, εντάξει. Λοιπόν, όχι, σας λέω, με συγχωρείτε τώρα, άμα καταργούμε τους στοιχειώδεις κανόνες συζήτηση, σας λέω όχι. Έχω κουβεντιάσει μαζί μου παρόντων όλων των αντιδημάτων. Κύριε Δήμαρχε, μισό λεπτό. Λοιπόν, εγώ... Μισό λεπτό, κύριε Δήμαρχε. Εγώ επικαλούμε τηλεφωνική επικοινωνία που είχαμε τον κύριο Δασάρχη, γιατί... ο ίδιος ναι, μου είπε ότι σε αυτά τα 27 στρέμματα όπου είναι δασική έκταση και δεν είναι αναδασωτέα, πραγματικά τον ερώτησα αν είναι αναδασωτέα. Πώς το λέει σε εσάς και δεν το λέει σε εμάς? Εμένα, μισό λεπτό. Με συγχωρείτε δηλαδή, αυτό δεν το γνωρίζω. Σας λέω λοιπόν. Εγώ όμως και το λέω δημόσια, επικαλούμε επικοινωνία τηλεφωνική που είχα μαζί του και ο ίδιος μου είπε ότι εκεί μπορεί να γίνει διαχείριση. Εάν λοιπόν υπάρχουν εκλογές, μισό λεπτό. 30 μέρες πριν τις εκλογές. Αμέσως μετά τη σύσκεψη που κάνατε εδώ. Αμέσως μετά τη σύσκεψη που κάνατε εδώ. 297 στρέμματα. Τη μεταφορά την προτείναμε, θεωρώ, μικρόψυχο για να μην πω άλλη λέξη. Να μου λέτε ότι πριν τις εκλογές είπα πως βρήκα λύση. Είναι αστιότητες και έλλειψη σοβαρότητας. Ήταν η αγωνία μου, βλέποντας την πόλη και τα χωριά να πεθαίνουμε στα σκουπίδια, να βρούμε έναν οποιοδήποτε τρόπο. Ό,τι είπαμε για τη Φιλής, είπαμε για την ΑΦΠΑΚΤ, ότι η δαπάνη είναι ακριβώς η ίδια. Και μάλιστα μέσα εδώ σας είπα ότι εκμεταλλεύονται την ανάγκη που είμαστε και το τίμημα της ταφής είναι υπέρογκο. Κανείς δεν μίλησε για λύση. Λέω, ναι, ήδη πρότειναν για 10 ευρώ, δεν το δέχτηκα, είπα να πάει πιο πέρα, να το δούμε. Για την αποδοχή δεματοποιημένων ή μη απορριμμάτων και υγειονομική ταφή στο Χιτάβλαχο Μάνδρας. Ομόφωνα λοιπόν το σώμα νομίζω αποφασίζει, απουσιάζει... Ότι την προϋπόθεση εμείς θέσαμε και κάποιες προϋποθέσεις. Για τα λεφτά. Ποιες? Ότι... Υπάρχουν τα λεφτά, πού θα βρεθούν τα λεφτά? Υπάρχουν, θα πληρώσουμε... Εμείς λέμε ότι... Ναι, αφήστε μας, εμείς λέμε ότι ψηφίζουμε. Εφόσον υπάρχουν τα απαιτούμενα ποσά, το απαιτούμενο ποσό στο Ταμείο του Δήμου, εφόσον δεν υπάρχει πρόβλημα, δεν δημιουργείται πρόβλημα στον ισοσκελισμό του προϋπολογισμού του Δήμου και εφόσον ακολουθεί νόμιμη διαδικασία την οποία θα αποδεχθεί και το ελεγκτικό συνέδριο. Εννοείται. Ακριβώς, επειδή εννοείται γι' αυτό το λέω. Λοιπόν, λείπει νομίζω οι παρουσίες όπως καταγράφησαν στην έναρξη της συνεδρίασης. Λείπει ο κύριος Σεφερλής, έτσι. Από τη μειοψηφία δεν απουσιάζει κανένας άλλος. Όχι. Η πλειοψηφία όπως κατεγράφει στην έναρξη της ψηφοφορίας, με τις επιφυλάξεις αυτές που διατύπωσε η μείζον μειοψηφία, και εξουσιοδοτείται ο Δήμαρχος για την υπογραφή της σύμβασης. Είχες ανάγκη για δροσιά και βρέθηκες με αυτό. Την επόμενη φορά Electronet. Γιατί στην Electronet σου προτείνουμε συσκευές για τις δικές σου ανάγκες. Κλιματιστικό Mitsubishi Electric 9000 BTU Inverter ενεργειακής κλάσης Α, μόνο 549 ευρώ. Electronet. Σχέση εμπιστοσύνης. Ηλεκτρονέτ στο νομό Ηλίας, καραφλός. Πιο καλά και πιο φθηνά. Πουθενά. Και τα λεφτά στον τόπο μας. Δείτε μας και στο www.karaflos.gr. Επειδή το σπίτι σας το φτιάχνετε για πάντα, κάντε τη σωστή επιλογή. Κεραμίδια και τούβλα Παναγιωτόπουλος. Κεραμίδια που αντέχουν σε όλες τις αντίξωες συνθήκες. Τα μοναδικά σε υγιεινούς φυσικούς χρωματισμούς. Ειδικά τούβλα με αντοχή 150 κιλά ανά τετραγωνικό εκατοστό για προστασία από τους σεισμούς. Με μηδενική φθορά, με σήμα ποιότητας. Κεραμοτουβλοποιία Παναγιωτόπουλος. Η ποιότητα είναι η φροντίδα μας. Αναζητήστε μας στους τοπικούς εμπόρους. Αρχαία Ολυμπία. Ανδρίτσενα. Πύργος, Αμαλιάδα, Ανδραβίδα, Λεχενά, Γέρα Κασατικής, αλλά και πολλές άλλες περιοχές στην Ελλάδα επέλεξαν τη δουλειά μας και την ποιότητα κατασκευής των υδρορώων μας. Με εξειδικευμένα μηχανήματα νέας τεχνολογίας και με ένα άρτια εκπαιδευμένο συνεργείο για τη γρήγορη τοποθέτηση, ερχόμαστε στο χώρο σας για τη μελέτη και κατασκευή των υδρορώων σας χωρίς πολλά μερεμέτια.
Υδροροές και λούκια. Απογνήσια μέταλλα αλουμινίου και χαλκού με τεράστια αντοχή στις καιρικές συνθήκες. Στεγανά, με εργονομία, σε πολλά χρώματα και με σχάρα για την προστασία από πουλιά και φύλλα. Κάθετα λούκια με γωνίες που εφάπτουν στον τοίχο και χαρίζουν ομορφιά και εύκολη ροή των υδάτων. Ρωτήστε για τη δουλειά μας, τις τιμές μας και τη συνέπεια που διακρίνει το συνεργείο μας. Υδροροές Λιακόπουλος. Από το 1991 στο Λούκι. Ξεκίνησε σήμερα η δίκη του φραουλοπαραγωγού και των επιστρατών του, οι οποίοι πυροβόλησαν πέρσι τους 28 μετανάστες εργάτες γης στη Μανολάδα, όταν αυτοί ζήτησαν τα δεδουλευμένα τους, όπου και θα συνεχιστεί την 5η 12 Ιουνίου στα δικαστήρια της Πάτρας. Έξω από τα δικαστήρια είχαν συγκεντρωθεί μέλη της τοπικής επιτροπής της κίνησης ενωμένη ενάντια στον ρατσισμό και της φασιστικής απειλής ΚΕΡΦΑ. Η δίκη διεκόπη δύο φορές. Την πρώτη φορά διεκόπη διότι δεν υπήρχε διερμηνέας για να μεταφράσει στους μετανάστες και τη δεύτερη φορά διότι έθεσε θέμα η πλευρά των κατηγορουμένων ότι ο διερμηνέας είναι Πακιστανός ενώ οι μετανάστες είναι Μπαγκλαντέζοι. Είμαι μέλος του συντονιστικού του πανελλαδικού της κίνησης ενωμένη ενάντια στο ρατσισμό και τη φασιστική απειλή που πήρε την πρωτοβουλία σήμερα για να οργανώσει τη συγκέντρωση διαμαρτυρίας έξω από τα δικαστήρια διεκδικώντας ότι θα τιμωρηθεί ο Βαγγελάτος και η μπράβη του για το ρατσιστικό έγκλημα ενάντια στους μετανάστες εργάτες γης της Μανολάδας και διεκδικώντας πλήρη δικαίωση για τους μετανάστες και τους εργάτες γης όσον αφορά και το ρατσιστικό έγκλημα αλλά και τα δεδουλευμένα τους και το να μπορέσουν να έχουν τα χαρτιά τους μέσα σε μια λογική όπου ζητάμε πλήρη νομιμοποίηση όλων των μεταναστών με ίσα δικαιώματα. Επέστρεψαν στη θέση Λίμνες οι κάτοικοι των Μακρυσίων και της Αλφιούσας χθες το πρωί με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα περιβάλλοντος αλλά και να στείλουν ένα μήνυμα προς κάθε κατεύθυνση ότι οι Λίμνες προστατεύονται από τους κατοίκους και δεν θα επιτρέψουν σε κανέναν να την χρησιμοποιήσει σαν χωματερή. Ήταν ένα μήνυμα ξεκάθαρο προς όλους και κόντρα στη φημολογία των τελευταίων ημερών. Όπως ξέρετε, σήμερα είναι η ημέρα του περιβάλλοντος. Εμείς υπερασπίζουμε το περιβάλλον και δεν θα δεχτούμε ποτέ σκουπίδια εδώ που θέλουν κάποιοι μερικοί να φέρουν τα σκουπίδια όλου του νομού. Εδώ θα παραμείνουμε και θα κάνουμε τις θερμοπύλες και θα κηθεί αίμα χρειαστεί. Είμαστε ενωμένοι πάλι και θα αντισταθούμε. Μπορώ να πω και κάτι άλλο. Πιο δυνατή. Πιο δυνατή, να μας φέρουν την αδειοδότηση που έχουν πάρει, αν υπάρχουν γεωλογικές μελέτες, περιβαλλοντικές μελέτες και αν τα σκουπίδια που έχουν φέρει μέχρι εδώ είναι παράνομα. Είναι πλαστές όλες οι αδειοδοτήσεις που έχουν πάρει. Επειδή έχουμε αυτό το χώρο επί 9 μήνες συνεχόμενα μέρα νύχτα και γενικά το περιβάλλον και τη φύση, την υγεία μας, γιατί ορισμένοι τα έχουν καταπατήσει όλα και δεν έχουν αφήσει τίποτα και ρίχνουν ανεξέλεκτα που βρουν σκουπίδια και οτιδήποτε άλλο. Σήμερα, επειδή είναι η Παγκόσμια ημέρα περιβάλλοντος, μαζευτήκαμε πάλι εδώ πέρα. Με την παρουσία μας δείχνουμε ότι είμαστε εδώ στο σημείο που έχει γίνει αυτή η καταστροφή που ξέρετε και δεν θα αφήσουμε να συνεχιστεί αυτό το έγκλημα. Είμαστε εδώ πέρα για τα παιδιά μας, για την υγεία μας, για το περιβάλλον, για όλους. Και θα παρακαλούσα όλους όσοι είναι υπεύθυνοι στο σημείο αυτό εδώ πέρα να κάνουν αποκατάσταση του χώρου, να μην δημιουργηθεί πρόβλημα και να, αν μπορούμε να γλιτώσουμε αυτό το δάσος που βλέπετε από τις πυρκαγιές το καλοκαίρι και ό,τι άλλο συνεπάγεται. Ολοκληρώθηκε χθες το πρωί στις εγκαταστάσεις της Ολυμπιακής Ακαδημίας ο κύκλος εκπαιδευτικών προγραμμάτων Ολυμπιακής Παιδείας που ξεκίνησε το 2009 και είχε διάρκεια 5 χρόνια. Η 15η αθλητική μερίδα «Εφαγωνίζεστε» σημείωσε μεγάλη επιτυχία αφού έλαβαν μέρος 1.500 μαθητές από όλη την Ηλία και έμαθαν μυστικά για Ολυμπιακά αθλήματα από τους παρευρισκόμενους Ολυμπιονίκες. Επίσης, κατά τη διάρκεια της χθεσινής ημέρας υπήρχε στο πρόγραμμα και η εικαστική δράση αφιερωμένη στην Παγκόσμια ημέρα περιβάλλοντος. Υπότιτλοι AUTHORWAVE.
Πολύ ωραία, πάμε. Άλμα, φυλάω ψηλά στον... στον... ευλυγησία. Κάνω με χέρια στον... κουνήστε τα χέρια σας, κουνήστε, κουνήστε, κουνήστε. Μπράβο. Συνεργάζομαι με η Ελληνική Ομοσπονδία Άρης Βαρών και πολλοί Ολυμπιονίκες, προπονητές και αθλητές της Άρης Βαρών. Συνεργαζόμαστε με την Εθνική Ολυμπιακή Ακαδημία εδώ και 5 χρόνια που ξεκίνησε το πρόγραμμα της ΕΦΜΟΑ. Η Ομοσπονδία Άρης Βαρών με το πρόγραμμα Μάθε τη δύναμή σου στα νέα παιδιά. Έχουμε οργώσει όλη την Ελλάδα. Όπως είπα και πριν, σε συνεργασία με την Εθνική Ολυμπιακή Ακαδημία. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Κούβελο που είναι και ο πρόεδρος και την κυρία Κοχλώνη που είναι η διευθύντρια του προγράμματος, γιατί μας δώσαν και εμάς τη δυνατότητα να μπορέσουμε να είμαστε σε όλη την Ελλάδα όπως είπα πριν, να οργώσουμε όλη την Ελλάδα και να μάθουμε στα νέα παιδιά, να μιλήσουμε τα νέα παιδιά στο άθλημα της Άρης Βαρών και σε άλλα αθλήματα οι άλλοι Ολυμπιονίκες. Αλλά προσωπικώς πιστεύω ότι αυτό πρέπει να δώσουμε στα νέα παιδιά. Για να έχουμε μια καλύτερη Ελλάδα πρέπει να δώσουμε στα παιδιά μας πολιτισμό, αθλητισμό και παιδεία. Είναι πολύ μεγάλη χαρά και τιμή να βρίσκομαι εδώ σήμερα. Κλείνουμε τα 5 χρόνια με την Εθνική Ολυμπιακή Ακαδημία της Ελλάδος. Προάγουμε τον αθλητισμό σε ένα πολύ δυνατό κλίμα υπέρ του αθλητισμού, υπέρ του όσο αγωνίζεστε. Και αυτό είμαστε εδώ. Από ό,τι βλέπω υπάρχουν πολύ μεγάλα ταλέντα και σίγουρα θα υπάρχουν Ολυμπιονίκες. Το θέμα είναι αυτό, να υπάρχει στήριξη από την πολιτεία, να υπάρχουν σύλλογοι ώστε να γίνεται δουλειά και τα παιδιά να συμμετέχουν σε αγώνες και στην Ελλάδα και εκτός Ελλάδος για να προχωρήσουν έτσι. Θεωρώ ότι γίνονται προσπάθειες να γίνουν σύλλογοι σε όλη την Ελλάδα και ελπίζω σε ό,τι καλύτερο. Ελπίζω να γίνει αυτό το όνειρο που έχω πραγματικότητα. Ναι. Δεν είναι γνωστό το άθλημα σε όλους. Είναι ένα άθλημα το οποίο αξίζει. Είναι ένα καθαρό άθλημα. Ένα άθλημα που πρέπει να συνδυάσει πολλά προσόντα και σωματικά και πνευματικά. Και πιστεύω ότι αξίζει να το γνωρίσουν όλοι οι νέοι. Στην άκρη, στο πλάνη, βάλε κορίνα. Σήμερα η Διεθνής Ολυμπιακή Ακαδημία άνοιξε τις πόρτες της για να γιορτάσει τα 5 χρόνια από την ημέρα που ξεκίνησε η δράση της Εθνικής Ολυμπιακής Ακαδημίας σε όλη την Ελλάδα. Ξεκινήσαμε από εδώ το διπορικό μας πριν από 5 χρόνια και συνεχίζουμε πηγαίνοντας σε όλα τα σχολεία της χώρας, σε όλα τα παιδιά της χώρας για να μπορέσουμε να περάσουμε τα μηνύματα των Ολυμπιακών αξιών. Σήμερα η Διεθνής Ολυμπιακή Ακαδημία άνοιξε τις πόρτες για να υποδεχθεί 1500 παιδιά από την περιοχή της Αρχαίας Ολυμπίας, του Πύργου και όλες τις γειτονικές περιοχές για να έρθουν εδώ να γιορτάσουν μαζί μας στο πρόγραμμα του εφαγωνίσεως. Νομίζω ότι αυτά τα παιδιά έχουν τη μεγάλη χαρά και τη μεγάλη τύχη να είναι εδώ σε αυτόν τον ιερό χώρο της Αρχαίας Ολυμπίας, να είναι κοντά, να είναι μέσα στη Διεθνή Ολυμπιακή Ακαδημία, εδώ που ξεκίνησαν όλα, που γεννήθηκαν οι Ολυμπιακές αξίες και ολυμπιακές ιδέες και να γιορτάσουν σήμερα μαζί μαθαίνοντας και εκπαιδευόμενοι από Ολυμπιονίκες τα πρώτα βήματα στα Ολυμπιακά αγωνίσματα. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους Ολυμπιονίκες μας που είναι εδώ σήμερα κοντά μας, κοντά στα παιδιά, στην νεολαία της χώρας και δίδουν πρώτοι το παράδειγμα στα παιδιά για το τι σημαίνει αθλητισμός, τι σημαίνει για το μέλλον τους, για τη ζωή τους, για την καριέρα τους. Θέλω να ευχαριστήσω τους εκπαιδευτικούς και τα σχολεία όλης της περιοχής που είναι εδώ και συμπαρίστανται σε αυτή την προσπάθεια. Εμείς σαν Ολυμπιακή Ακαδημία συνεχίζουμε το διπορικό μας σε όλη τη χώρα. Με το οικονομικό επιτελείο να προσπαθεί να περιορίσει αρχικώς και στη συνέχεια να εξαφανίσει το φαινόμενο των ληξιπρόθεσμων οφειλών, αναμένεται να προχωρήσει σε ένα μέτρο προκαταβολικής εισπράξης φόρου που αναλογεί στους πολίτες από τα εισοδήματά τους κάθε μήνα. Ο φόρος που θα αναλογεί στον καθένα θα υπολογίζεται με βάση τη δήλωση της περασμένης χρονιάς και την ευθύνη για την αφαίρεση του φόρου θα έχει αποκλειστικά ο εργοδότης ή ο φορέας που πληρώνει το μισθό ή τη σύνταξη. Οι πρώτοι που θα δοκιμαστούν στο νέο μέτρο δεν είναι άλλοι από τους μισθωτούς και τους συνταξιούχους. Το σχέδιο προβλέπει η έναρξη του νέου συστήματος φορολόγησης να ξεκινήσει από την 1η Ιανουαρίου του 2015 με τους πρώτους μισθούς και τις πρώτες συντάξεις του χρόνου, δηλαδή θα γίνει και η αφαίρεση του φόρου.
Στο φόρο δεν θα υπολογίζεται μόνο το εισόδημα από το μισθό ή τη σύνταξη, αλλά κάθε εισόδημα του φορολογούμενου. Ο φόρος αυτός θα επιμερίζεται σε 12 δόσεις ή 14 για όσους παίρνουν δώρα Πάσχα, Χριστουγέννων και επίδομα άδειας, οι οποίες θα αφαιρούνται απευθείας με τον τρόπο που ήδη γίνεται η παρακράτηση της εισφοράς αλληλεγγύης τα τελευταία χρόνια. Για παράδειγμα, ένας μισθωτός που πληρώνεται με 1.000 ευρώ το μήνα και επιπλέον εισόδημα 400 ευρώ το μήνα από κάποιο ενίκιο θα παίρνει μισθό 915 ευρώ. Θα γίνεται δηλαδή παρακράτηση 44 ευρώ για τα έσοδα από το μισθό του και 50 ευρώ για τα έσοδα από το ενίκιο. Αντίστοιχα, ένας συνταξιούχος με σύνταξη 1.333 ευρώ το μήνα και εισοδήματα από αγροτικές εκμεταλλεύσεις 4.000 ευρώ το χρόνο θα παίρνει σύνταξη αντί 1.333 ευρώ μόλις 1.173 ευρώ καθώς θα παρακρατείται φόρος 116 για τη σύνταξη και 43 ευρώ για τα άλλα εισοδήματα. Είχες ανάγκη για δροσιά και βρέθηκες με αυτό. Την επόμενη φορά Electronet. Γιατί στην Electronet σου προτείνουμε συσκευές για τις δικές σου ανάγκες. Κλιματιστικό Mitsubishi Electric 9000 BTU Inverter ενεργειακής κλάσης Α μόνο 549 ευρώ. Electronet. Σχέση εμπιστοσύνης. Electronet στο νομό Ηλίας, Καραφλός. Πιο καλά και πιο φθηνά. Πουθενά. Και τα λεφτά στον τόπο μας. Δείτε μας και στο www.karaflos.gr. Η εξοικονόμηση ενέργειας είναι σημαντική όσο ποτέ άλλοτε. Εμπιστευτείτε τη μακρόχρονη εμπειρία της γερμανικής εταιρείας Caparol, η οποία δραστηριοποιείται στην εξωτερική θερμομόνωση με επιτυχή παρουσία σε περισσότερες από 30 χώρες διαφορετικών κλιματολογικών συνθήκων. Κερδίστε αποτροπή δημιουργίας μούχλας της εσωτερικής τυχοποιίας, αποφυγή ρηγμάτων στις όψεις, ενίσχυση του σοβά με ίνες άνθρακα για μεγαλύτερη αντοχή στην κρούση, ευελιξία στον αρχιτεκτονικό σχεδιασμό. Τα συστήματα εξωτερικής θερμομόνωσης της Caparol είναι σχεδιασμένα με υψηλές προδιαγραφές. Λαμβάνοντας υπόψη ότι το 76% της ενέργειας που καταναλώνετε είναι για θέρμανση και ψύξη. Ενημερωθείτε σωστά για τα προϊόντα Caparol από τη Σταθόπουλος Superior Accessories. Αποκλειστικό αντιπρόσωπο για τον ομό Ηλίας. Τώρα στα καταστήματα Παράς, κλιματιστικό Fujitsu 9000 BTU Inverter Alpha Plus ενεργειακή κλάση μόνο 399 ευρώ και δωρεάν μελέτη εγκατάστασης. Παράς με τρία καταστήματα. Μέγα Παράς, πρώτο χιλιόμετρο Αμαλιάδας Αβαλίων, τηλέφωνο 26220 20060. Πύργος Πατρών 68, τηλέφωνο 26210 20222 και 20223. Αμαλιάδα Καλαβρίτων 24, τηλέφωνο 26220 28385 και στο www.paras.gr. Έμπνευση, πάθος, δημιουργία, φαντασία, άποψη. Γιατί κάποιες στιγμές στη ζωή μας είναι μοναδικές. You know God is in the rain. How else can you explain? Φωτογράφηση και βιντεοσκόπηση, γάμος, βάπτιση, Νίκος Αντζουλάκος. Τηλέφωνα 26 21 0 81 245. Ιστοσελίδα www.photodvd.gr. Έχετε ποτέ φανταστεί έναν χώρο 1.200 τετραγωνικών μέτρων που θα έχει τα πάντα για το σπίτι? Κι όμως ο χώρος αυτός είναι πραγματικότητα στο έκτο χιλιόμετρο της Εθνικής Οδού Πύργου Πατρών. Βυθούλκας. Εδώ θα βρείτε ολοκληρωμένες λύσεις για τα πάντα. Πλακάκια, είδη γηινής, εσωτερικές πόρτες, πόρτες ασφαλείας, έπιπλα κουζίνας, χρώματα, εργαλεία, ντουλάπες, είδη εξοχής, έπιπλα κήπου, τζάκια και χιλιάδες ακόμη είδη που θα σας λύσουν τα χέρια. Με μία μόνο επίσκεψη στη νέα έκθεση Βυθούλκας θα βρείτε ό,τι ψάχνετε δεξιά και αριστερά. Βυθούλκας.
Τα πάντα για το σπίτι στο 6ο χιλιόμετρο της Εθνικής Οδού Πύργου Πατρών. Τηλέφωνο 26 21 0 31 595. Πυριώτικες δημιουργίες. Ψωμί με προζύμι στα ξύλα. Ψωμί με παραδοσιακή συνταγή. Περισσότερα από 16 είδη ψωμιού. Αναλαμβάνουμε ψήσιμο καθημερινά και για όλες τις εκδηλώσεις. Τα πάντα φρέσκα με αγνά υλικά. Προϊόντα δικής μας παραγωγής με σεβασμό στον πελάτη. Μεγάλη ποικιλία σε σνακς και σφολιατοειδή. Προϊόντα με ζύμη μπριός. Άρτος, γλυκό, καφές, παγωτό. Διανομή κατοίκων σε ώρες καταστημάτων. Πυριώτικες δημιουργίες. Αγίου Γεωργίου 92. Τηλέφωνο 26 21 0 36 172. Ποιότητα και αρμονία. Στη Βιοκαρπέτ θα βρείτε χαλιά χειροποίητα από 2.200 μόνο 368, ολόμαλα από 800 160 και μοντέρνα από 360 μόνο 80. Με τέτοιες τιμές θα τα πάρετε όλα. Ποιότητα, γεύση, άμεση και γρήγορη εξυπηρέτηση. Ψησταριά Ιθράκα. Ιδανικός χώρος για να απολαύσετε ξεχωριστές γεύσεις. Γύρο χοιρινό ή κοτόπουλο, σουβλάκια σε πίτα ή σε καλαμάκι, κεμπάπ, μπιφτέκια, μπριζόλες, κοτόπουλο σούβλα σιχάρας, λουκάνικα και πολλές ακόμα λαχταριστές γεύσεις που σας υπόσχονται ένα αξέχαστο γεύμα. Όλα στα Κάρβουνα. Ψησταριά Ιθράκα. Καθημερινά κοντά σας από τις 11 το πρωί. Τηλεφωνήστε μας από το χώρο της εργασίας ή το σπίτι σας και η παραγγελία σας θα είναι σύντομα κοντά σας. Τηλέφωνο 26 21 0 22 229. Ψησταριά Ιθράκα. Ρίγα Φεραίου 8, Πύργος Ηλίας. Για γεύσεις που θα σας μείνουν αξέχαστες. Για γεύσεις που θα σας μείνουν αξέχαστες. Σπουδή και την γνώση του σχεδίου, την εμπειρία της εφαρμογής, τη χρήση της σύγχρονης τεχνολογίας, μα πάνω απ' όλα την παράδοση του τεχνίτη από το 1926, κάνουμε πράξη ό,τι έχει ονειρευτεί για τα έπιπλά σας. Βιοτεχνία επίπλων Δαρδαγιάννης. Με την απλότητα, τη διαφορετική φιλοσοφία, την αίσθηση πολυτέλειας, τη σημασία στη λεπτομέρεια. Αναλαμβάνουμε μελέτες διακόσμησης εσωτερικών χώρων και κατασκευές ειδικών παραγγελιών. Σαλόνια, τραπεζαρίες, μπουφέδες, κρεβατοκάμαρες, μικροέπιπλα σε ποικιλία σχεδίων. Διαχρονικό χειροποίητο έπιπλο, κλασικό ή μοντέρνο. Η νέα αντίληψη για το ιδανικό σας σπίτι. Βιοτεχνία επίπλων Δαρδαγιάννης. Οδός Αγίου Νικολάου, κοντά στον Άγιο Τρίφωνα, Αμαλιάδα. Τηλέφωνο και φαξ 26 220 28 764.